γνωστό, τα ακραία καιρικά φαινόμενα παρατηρούνται όλο και συχνότερα. Από τη μια μεριά έχουμε λειψιδρία και έντονες περιόδους ξηρασίας, ενώ από την άλλη έχουμε έντονες βροχοπτώσεις με ακραίες πλημμύρες. Στην περιοχή της Μεσογείου παρατηρούνται τα τελευταία χρόνια συχνά τέτοιου είδους φαινόμενα. Ένα από αυτά έπληξε τη Θεσσαλία στις 5 με 7 Σεπτεμβρίου 2023. Ο μεσογειακός κυκλώνας Ντάνιελ, όπου ακραίες πλημμύρες προκάλεσαν εκτεταμένες πλημμύρες και απώλειες σε ανθρώπινες ζωές, ζώα, καλλιέργειες εκτάσεις γης και περιουσιακά στοιχεία. Τα παραπάνω σε συνδυασμό με το γεγονός ότι πολλοί από εμάς πληγήκαμε από την κακοκαιρία Ντάνιελ μας όθησε στο να αναπτύξουμε ένα project με στόχο τη μείωση των επιπτώσεων τέτοιων φαινομένων και τη βέλτιστη διαχείριση των υδάτινων πόρων της περιοχής μας για την αντιμετώπιση της λειψιδρίας. Για να το πετύχουμε αυτό, εστιάσαμε αρχικά στην πρόληψη και στη συνέχεια στη διαχείριση των υδάτινων πόρων. Όσον αφορά την πρόληψη, φτιάξαμε ένα σύστημα που να παρακολουθεί και να πληροφορεί για τη στάθμη των υδάτων, δεξαμενή αποθήκευση νερού, η οποία από τη μία θα λειτουργεί ως αποσυμπιεστής των νερών του ποταμού και από την άλλη ως ταμευτήρας νερού σε περιόδους λειψιδρίας, σύστημα καθαρισμού των φραγμάτων αλλά και του ποταμού, έτσι ώστε να μην παρεμποδίζεται η ελεύθερη διέρρηψη των νερών, αλλά και να αποτρέπεται να μεταφέρονται στο Αιγαίο φερτά υλικά και τέλος ένα φράγμα το οποίο θα αποτρέπει την έλλειψη νερού σε περίοδους ξηρασίας. Σχετικά με τη διαχείριση των υδάτινων πόρων, δημιουργήσαμε ένα σύστημα που ελέγχει τη στάθμη της δεξαμενής νερού και την υγρασία από τις καλλιέργειες. Εάν το κέντρο ελέγχου και διαχείρισης λάβει υπόψη αυτές τις δύο πληροφορίες που στέλνονται από αυτά τα δύο συστήματα, τότε διοχετεύει το νερό είτε στην καλλιέργεια είτε το επιστρέφει στο ποτάμι για να λειτουργήσει ως αποσυμπιεστής άμα χρειαστεί. Αισθητήρας θερμοκρασίας ελέγχεται. Αν η θερμοκρασία είναι υψηλή, τότε ο αισθητήρας κλίσης ελέγχεται. Ο αισθητήρας κλίσης αλλάζει κλίση όταν η λεκάνη αποθήκευσης νερού είναι γεμάτη άδεια. Όταν η κλίση του κοιτάει προς τα κάτω, σημαίνει πως η λεκάνη είναι άδεια. Όταν κοιτάει προς τα πάνω, σημαίνει πως είναι γεμάτη. Σε κάθε περίπτωση, ο κινητήρας ενεργοποιείται σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Δηλαδή, όταν η λεκάνη είναι άδεια, η πόρτα ανοίγει. Όταν είναι γεμάτη, η πόρτα κλείνει. Τώρα η λεκάνη είναι άδεια, τώρα είναι γεμάτη. Τώρα είναι άδεια. Όταν δείχνει η λεκάνη άδεια, ενεργοποιείται ο κινητήρας της πόρτας λεκάνης, έτσι ώστε να ανοίξει η πόρτα και να αποθηκευτεί νερό στη λεκάνη μας. Επίσης, ενεργοποιείται και ο κινητήρας του φράγματος, έτσι ώστε να κλείσει το φράγμα και να ανέβει στάθμη του νερού. Σε περίπτωση που είναι καλοκαίρι και η λεκάνη μας είναι γεμάτη, ο κινητήρας κλείνει αυτόματα την πόρτα και ανοίγει το φράγμα μας. Το νερό που έχουμε αποταμιεύσει στη λεκάνη μας, το θερμό διάστημα το χρησιμοποιούμε για να ποτίσουμε τις καλλιέργειές μας. Έτσι, όταν η λεκάνη είναι γεμάτη, η θερμοκρασία είναι υψηλή και η υγρασία είναι χαμηλή. Τότε ο αισθητήρας υγρασίας ελέγχεται. Εάν δεν βρει υγρασία, τότε ενεργοποιείται ο κινητήρας για να τοποθετηθεί η αντλία στην καλλιέργεια και στη συνέχεια ενεργοποιείται η αντλία ποτίσματος για να ποτίσει την καλλιέργεια για συγκεκριμένη ώρα. Ο κινητήρας που ανοίγει και κλείνει το φράγμα επηρεάζει τη στάθμη του ποταμού. Ο αισθητήρας στάθμης αντιλαμβάνεται τη διαφορά και ελέγχει ότι η λεκάνη είναι γεμάτη και φράγμα ανοιχτό και τότε στέλνει μήνυμα SOS στη διαχείριση έκτακτων αναγκών. Άμα ο αισθητήρας στάθμης δει ότι η στάθμη του ποταμού είναι παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε, θα ενεργοποιήσει το micro:bit με αποτέλεσμα τα LED να ενεργοποιηθούν και να στείλουν μήνυμα SOS.
Το νερό που υπάρχει μέσα στη λεκάνη μας, τον χειμώνα δεν το χρειαζόμαστε, γιατί η λεκάνη μας πρέπει να είναι άδεια, έτσι ώστε να λειτουργήσει ως αποσυμπιεστής του ποταμού, αν χρειαστεί. Με την πρώτη ευκαιρία, αν η στάθμη του ποταμού είναι χαμηλή, αδειάζουμε το νερό που υπάρχει στη λεκάνη μας στον ποταμό. Ο αισθητήρας στάθμης ελέγχει. Εάν είναι χαμηλή, τότε ενεργοποιεί τον κινητήρα σου, που πηγαίνει η αντλία στον ποταμό και στη συνέχεια ενεργοποιείται η αντλία άντλησης μέχρι να αδειάσει τη λεκάνη. Στο έργο μας τοποθετήσαμε μια κάμερα που ανιχνεύει φριτά υλικά και που μπορεί να φράξουν το φράγμα και να ενεργοποιεί τον κινητήρα μηχανισμό απομάκρυνσής τους. Τέλος, το έργο που σας παρουσιάσαμε αφορά ένα μόνο στιγμιότυπο της περιοχής. Αντίστοιχα συστήματα υπάρχουν κατά μήκος όλου του ποταμού. Ο στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ότι αφού δεν προλαβαίνουμε να διορθώσουμε το κλίμα γιατί χρειάζεται πολλά χρόνια, να προσαρμοστούμε.